Σοφικό Κορινθίας. Ένα αρβανίτικο χωριό στα νοτιοανατολικά του νομού Κορινθίας που δεν έχει μόνο μία ένδοξη ιστορία να πει για το ρόλο που έπαιξε στα επαναστατικά γεγονότα της Κορινθίας την περίοδο της Επανάστασης του 1821, αλλά και μία άλλη ιστορία, πιο ζωφερή, πιο ίσως μακάβρια και μεταφυσική. «1846. Ο θάνατος φύλαξε καρτέρι σε 3 ναυτικούς από το Σοφικό που ψάρευαν στον Κόρφο. Μια σφοδρή καταιγίδα έμελε να γίνει παγίδα θανάτου τους και έτσι τα άψυχα κορμιά τους ξεβράστηκαν στις ακτές. Οι συγγενείς τους, παρά τα έθιμα της εποχής που απαγόρευαν την ταφή των πνιγμένων διότι τους θεωρούσαν καταραμένους, αναγκάστηκαν να τους ενταφιάσουν στη Βραχονησίδα, στην ακτή του χωριού της Ιδερώνας, το γνωστό Βρικολακονήσι. Το σκεπτικό των συγγενών είχε να κάνει με την ασφάλεια που έδινε ο ενταφιασμός των πνιγμένων σε τόπο όπου οι καταραμένοι δεν θα μπορέσουν να αποδράσουν από το νησάκι λόγω των θαλάσσιων συνόρων που το περιβάλλουν, επειδή το αλμυρό νερό στέκεται ως εμπόδιο. Λέγεται πως οι κάτοικοι του Σοφικού, μετά την δύση του ηλίου, άκουγαν και έβλεπαν περίεργα πράγματα από 3 ανθρωπόμορφες σκιές που κινούνταν στο σκοτάδι και πως αυτό συνέβαινε όχι μόνο στο Σοφικό, αλλά και στη Σιδερώνα, αποφεύγοντας έτσι να πλησιάσουν ακόμα και στην παραλία. Μην ξεχνάμε πως παρόμοιες ιστορίες υπάρχουν και σε άλλα μέρη του κόσμου, ακόμα και πολύ πριν από το μυθιστόρημα του Μπραμ Στόκερ, ο Δράκουλας. Η οργή των κατοίκων του Σοφικού για τον ενταφιασμό των πνιγμένων στο μικρό ακατοίκητο νησάκι οδήγησε τον Αρχιμανδρίτη Ζαχαρία Μαθά στην ακόλουθη επίσημη αναφορά στην Ιερά Σύνοδο. Οι ενοχλούμενοι, έως 30 των αριθμών, μετέβησαν εις τον Ισίδιο και εξέθαψαν τους τεθαμένους. Ευρώντες δε αυτούς σόους και άλλοι τους επιστοποίησαν ότι έγιναν βρικόλακες. Όθεν σχίσαντες αυτούς τους νεκρούς και εκβάλλοντες τας καρδίας των, αυτάς μεν έκαυσαν επί του πυρός. Τους δε νεκρούς εβήθησαν εις την θάλασσαν, κρεμάσαντες δια σχοινίων λίθους από τον τράχυλον αυτών. Μετά δεν την τιάφτην πράξην, οι μεν νεκροί έπαυσαν ενοχλούντες τους ζώντας, των δε ζώντων εξέλιπων οι φόβοι. 18 Ιανουαρίου 1848. Έπειτα από την αναφορά του Αρχιμανδρίτη Ζαχαρία Μαθά, η Ιερά Σύνοδος αποφάσισε να στείλει τον Αρχιεπίσκοπο Αιγίνης Διονύσιο, τον μετέπειτα Άγιο Διονύσιο, για να επιτελέσει ειδικό εξορκισμό εξαγνισμού των ψυχών των θανόντων.